Με ένα κρεσέντο άρνησης από μια μενόμενη μητέρα άνοιξε η σχολική αυλαία σε δημοτικό σχολείο του Ηρακλείου. Συνόδευσε το παιδί της την πρώτη του ημέρα στο σχολείο και απέτησε με το «έτσι θέλω» να του επιτραπεί η είσοδος χωρίς αρνητικό τεστ αλλά και χωρίς μάσκα. Στο αναμενόμενο όχι, το ξέσπασμά της ήταν άνευ προηγουμένου, απειλώντας θεούς και δαίμονες, ακόμη και πως θα καλέσει την αστυνομία για να δικαιωθεί. Στο συγκεκριμένο περιστατικό είχαμε τεχνητή ένταση από τη μεριά του γονέα και νομίζω σωστά έπαιξε το σχολείο, διότι πάνω απ' όλα είναι και η διατήρηση του παιδαγωγικού κλίματος μέσα στα σχολεία. Όταν η κατάσταση έχασε κάθε έλεγχο μπροστά στα σαστισμένα μάτια παιδιών και δασκάλων, η αστυνομία ήρθε και στο φινάλι η αρνήτρια μάνα τα έδωσε όλα. Σύμφωνα με πληροφορίες, επιχείρησε αρχικά να πείσει τους αστυνομικούς πως το δίκιο ήταν με το μέρος της. Και αφού δεν τα κατάφερε, έπεσε κυριολεκτικά στα πατώματα. Και σηκωτή συνελήφθη και μεταφέρθηκε στο περιπολικό. Σύμφωνα με τις ίδιες πληροφορίες, το παιδί της δεν επέστρεψε ούτε και σήμερα στο σχολείο. Αφενός μεμονωμένο, αφετέρου λυπηρό, υπό την έννοια ότι το παιδί αυτή τη στιγμή δεν βρίσκεται στο χώρο που θα έπρεπε να βρίσκεται, με τους μαθητές του, με την εκπαιδευτική διαδικασία. Και αν αυτό το περιστατικό ήταν η μοναδική παραφωνία στο χθεσινό αγιασμό, από σήμερα οι υπεύθυνες δηλώσεις για άρνηση ιατρικών πράξεων εντός των σχολείων έκαναν και πάλι σε εξαιρετικά χαμηλό ποσοστό την εμφάνισή τους. Κάποιοι γονείς καταθέτουν κάποιες συγκεκριμένες υπεύθυνες δηλώσεις ότι οι εκπαιδευτικοί δεν μπορούν να παρεύουν ιατρική πράξη στα παιδιά. Λιγοστές προς το παρόν ευτυχώς οι υπεύθυνες δηλώσεις από τους λιγοστούς γονείς που εξακολουθούν να κινούνται στη σφαίρα του παραλόγου που περιλαμβάνει από ιατρικές πράξεις στα παιδιά τους χωρίς τη συνένεσή τους μέχρι τη βίαιη απομάκρυνση από τα θρανία και τον εγκλισμό τους σε δομές.